Λοιπόν, πριν από λίγο έγιναν οι νέες ανακοινώσεις για τον αριθμό των κρουσμάτων. Μαζί μας η Λουίζα Κροντήρη. Μεγαλώνει μέρα με τη μέρα. Δυστυχώς, Λουίζα, καλησπέρα. Πολύ μεγάλο σήμερα ο αριθμός. 57 κρούσματα είχαμε συνολικά, τα οποία απλώνονται σε 10 διαφορετικές περιοχές της Ελλάδας. Ο μεγαλύτερος αριθμός είναι πολύ μεγάλος. Είναι στην Αττική 18 κρούσματα. Πολύ ψηλός ο αριθμός και στη Θεσσαλονίκη με 11 κρούσματα, ενώ υπάρχει και μια εστία από ό,τι καταλαβαίνουμε στην Καβάλα. 7 βεβαίως. 2 εντοπίζονται στη Λευκάδα και στη συνέχεια έχουμε από 1 σε Αχαΐα, Ημαθία, Κιλκής. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Ωραία. Κορινθία, Δωδεκάνησα και Ροδόπη. Πάμε και στα εισαγόμενα. Εισαγόμενα είναι χαμηλός, θα λέγαμε, αριθμός σε σχέση με τον συνολικό αριθμό που ανακοινώθηκε. 13 εισαγόμενα, 10 εντοπίστηκαν σε ελέγχους στις πύλες εισόδου, 3 προσήλθαν για να εξεταστούν αυτοβούλος. 8 άνθρωποι είναι διασωληνωμένοι. Σταθερός αριθμός. 127 έχουν εξέλθει από τις ΜΕΘ. Δεν έχουμε νέο θάνατο, οπότε παραμένουμε στους 203 νεκρούς. Έθεσε ερωτήματα πριν από λίγο σε ειδικούς για την αύξηση των κρουσμάτων. Τι σου λένε, Λουίζα, και στο ΝΕΟΔΗ και στο Υπουργείο Υγείας? Σαφώς περίμεναν μια αύξηση των κρουσμάτων από τη στιγμή που άνοιξε η κοινωνία και χαλάρωσαν τα μέτρα. Αυτό που τους ενδιαφέρει πάρα πολύ είναι να μην έχουμε μια εκθετική αύξηση των κρουσμάτων και ακόμα δεν είμαστε σε αυτό το σημείο, όπως μας λένε. Μιλήσαμε χαρακτηριστικά με ένα μέλος από την Επιτροπή και μας είπε πως αυτό που κοιτάει και τον ενδιαφέρει είναι να μην έχουμε 50 κρούσματα ορφανά την ημέρα. Ακόμα είμαστε σε χαμηλό επίπεδο. Χθες, για παράδειγμα, ήταν περίπου 10 τα ορφανά κρούσματα ανάμεσα σε όλα όσα ανακοινώθηκαν. Και επίσης, δεν έχουμε ακόμα έναν πολύ αυξημένο αριθμό σοβαρά νοσούντων σε ΜΕΘ ή δεν έχουμε αύξηση των θανάτων. Ενδεχομένως την επόμενη εβδομάδα να έχουν μια λίγο καλύτερη εικόνα για το προς το που βαδίζουμε. Πάντως, από ό,τι μας είπε το συγκεκριμένο μέλος, εδώ και 2 εβδομάδες έχει κάποια στοιχεία που δείχνουν ότι ίσως εισερχόμαστε σε μια νέα φάση, αλλά αυτό μένει ακόμα να το δούμε. Να το δούμε. Να σε ευχαριστήσουμε, Λουίζα Κροντήρη.